του αχράντου σου σώματος, κρατέα την πόλη σου αφάρτα διαμήνατα, επισύγαρ και φύσης και νοτομήνε και χρόνος διόδης okумен σε ειρήνην τιμμένην δε δόριστε και τες ψυχές ημών κομμένα ελέος. Υιός πίστεως ομολογία τότε κόσμησας περιφορά της εικόνας μας συλλογήν των Αποστόλων γεννόμενος και καθάς πήρας ταυσία διδάγματα μαρτυρικός αγώνα ετέρφλεσας. Κόσμα ένδοξε Χριστόν τον Θεόν ηκεκλέγε, χωρίσαστε εμείς το Μέγα μετά σου εμπάθησον και λέησον Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δρόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δρόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου και πάση Χριστό ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δρόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, ετιδέκ των παρακολουθούντων την ιεράν λιτανίαν ταύτην μετά των οικείων αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θείον ένδυμα των νυχημών σου και ημάτιον αθανασίας, την Αγία σου αισθήτα σου απτάρτων, την κληροχία σου κόρη δε δόρισε, εις περιποίησιν πάντων και συνάψη, όθεν άχραντε την θείαν αυτήν κατάθεσιν, τιμώντες ευσεβώς σε μεγαλύνομεν. Τη σπουδή σου την κλήσιν κατάλληλον εργασαμένην φερόνιμε, την ομώνυμον σου πίστην εις εργασίαν και πλήρωσε Παρασκευή αθλοφόρε
όφεν προσέει η άμαθα και πρεσβεύεις υπέρ των σηκών Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Δεόμεθα υπερλαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών επιτρόπων συμπρομητών και αφαιρετών του Αγίου Νόμου τούτων και των επιτελούντων την Αγίαν εορτήν ταύτην, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών, είπαμε. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Δεόμεθα και υπέρ του διαφυλακτήν την Αγίαν Εκκλησίαν και την υπόμην ταύτην και πάσαν πόλην και κόρον από οργής λίμου, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και ευνίδιου θανάτου, υπέρ του ήλων ευμένη και διάλακτων και ανέστων αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψει και διασκεδάσει πάσα και νος καθημών κινουμένη, και είσαστε ημάς της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Αμήν. Υπάκουσον ημών ο Θεός και ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γερεμήν δέσποτε επί της αμαρτίας ημών, και ελεήσον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να απέμπαμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων και παρθένε, και Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών ευλογείς τους πεντάκτους εν τερίμων,
Και εξ αυτών πέτακες χιλίους άνδρας κορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύντων, των ίνων και το έλεον, και πλήθρον αυτά εν τη Αγία Εκκλησία αντικόμητα αυτή, εν της οίκης των εορταζόντων και τον κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ευλογών και αγιάζοντα σήματα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, συν τον άρτου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δούσι επτόκευσαν και πεινάσαν, εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Ζούσι ευτόχευσαν και πεινάσαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πεινάσαν, οι δε κοιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος εν θεία αυτού εφημάς, θεία αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε ο Θεός, ελπίσιμον Κύριε, δόξα σε. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες παρακράτου και τον αμμογωγίας από το Μητρός. Δυνάμει του τιμίου και ζωοποιού σταυρού. Προστασίες των τιμίων από ουρανίου δυνάμεων σωμάτων. Δικαισίες του με ενδόξου προφητού προδρόμου και εργάς του Ιωάννου. Των Αγίων ενδόξου καλύβων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών. Των Αγίς Πετρός ημών Ιωάννων και Επισκόπου Κωνσταντινούπολεως και των σωστών τη Θεία Λειτουργία επιτελέσεων. Των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης. Στον Αγίο ενδόξου ιερομάρτυρος Κοσμά του εις Αποστόλου. Η Εκκλησία όταν βλέπει ταπεινό έρχεται πρώτος. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ειρηνή, σου δώσω εγώ, σου δώσω ένα καλό. Σε τι λέγεται προφωσύνη, δεν μπορεί. Δύο. Το αντίδωρο, κάτσε να... Για περιμένετε εσείς τα νέα παιδιά εδώ. Το αντίδωρο το δίνει ο κληρικός. Τι σημαίνει το αντίδωρο, ξέρει κανείς να μου πει τι σημαίνει το αντίδωρο. Αντίδωρο τιμίων δώρων. Διονύση, Κώστα, Γιώργο, αντίδωρο τιμίων δώρων, επειδή δεν ετοιμαστήκαμε να κοινωνήσουμε, αντί των τιμίων δώρων παίρνουμε το αντίδωρο που ευλογείται πάνω στο σώμα και στο αίμα του Χριστού. Και το δίνει ο ιερεύς, έτσι, αυτός που λειτουργεί. Μια φορά λοιπόν ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ δεν είχε λειτουργήσει την Κυριακή και είχε λειτουργήσει ένας αρχιμανδρίτης. Και πάει ο Σεραφείμ, πάει και ασπάζει το χέρι του αρχιμανδρίτη. Αυτό σου τράβηξε βέβαια, λοιπόν και του λέει άστο, μάμα καριότατε, άστο του λέει, πώς τα λέγει ο εσύ λειτουργήσε σήμερα, έκλεισες στον Χριστό. Έτσι. Καταλάβατε λοιπόν. Λοιπόν, ευλογία Κύριου και έλεος. Και όταν λέει ο ιερεύς ειρήνη πάση, σαν ευλογεί εκείνος, ο Κύριος, καταλάβατε. Σας δίνει τη χάρη του Θεού, σας χαριτώνει. Αυτά βέβαια όσοι τα πιστεύουν συμβαίνουν και όσοι δεν τα πιστεύουν πάλι συμβαίνουν. Γιατί η χάρη του Θεού είναι για όλους. Κατερίνη, πατριώτησά μου. Κατερίνα το ψάρι, το φίλη μας. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Το σκημάνι είναι υπέροχα.
Παντού προηγούνται οι άντρες και οι γυναίκες ακολουθούν. Πάντα έφαλος. Μαρία μας, ελευθερία μου, βοήθειά σου, Πατέρα μου, Αθανάση. Με πειράζει. Πειράζει γιατί? Γιατί είμαι κακός. Έλα εδώ Διονυσία. Το καλύτερο δεν το ακούσατε. Δεν το ακούσατε το καλύτερο. Το καλύτερο δεν το ακούσατε. Στην ώρα που είχε τους Αγγλούς, ποιος χωρέας το παιδί, τι ήταν από τις δύο, δεν ξέρω. Η Διονυσία.